Mesdames et messieurs les... Κυρίες και κύριοι βουλευτές, μέλη της Επιτροπής Αναφορών, πρώτα απ' όλα σας ευχαριστώ που για τρίτη φορά με δέχεστε εδώ. Να σας πω εξ αρχής ότι μόνο σήμερα το μεσημέρι έμαθα ότι έπρεπε να εμφανιστώ ενώπιόν σας. Δεν ξέρω για ποιο σκοτεινό λόγο έφτασε τόσο αργοπορημένη η πρόσκλησή μου. Να σας πω επίσης ότι από το Φεβρουάριο του 2008 ισχύει η αναφορά μου και λόγω των πολλών καθυστερήσεων τελικά έλαβε χώρα αυτή η περιβαλλοντική καταστροφή που σας ανήγγειλα το 2008. Πλέον έχουν ολοκληρωθεί τα πάντα και επιστημονικώς αποδεικνύεται αυτή η περιβαλλοντική καταστροφή. Στην 3η Νοεμβρίου του 2009 είχα αναφερθεί στον χιτά του Καρβουναρίου, στην Θεσπρωτεία και στην Κέρκυρα στη Λευκήμη. Δεν θα μιλήσω πολύ για αυτά τα θέματα αυτά, γιατί τώρα στη Λευκήμη, ας πούμε, έχουν ήδη ολοκληρωθεί οι εργασίες κατασκευής, οι οποίες θεμελιώθηκαν και πάνω στο πτώμα μιας νεαρής γυναίκας που σκότωσαν τα ΜΑΤ, και αυτή τη στιγμή φυλάσσεται, αλλά δεν λειτουργεί, διότι οι πολίτες της Λευκήμης ήταν πάρα πολύ δραστήριοι στις διαμαρτυρίες τους και κανείς δεν τολμάει να θέσει σε λειτουργία τον χιτά της Λευκήμης. Το Καρβουνάρι είναι μια άλλη ιστορία. Στο Καρβουνάρι λοιπόν λειτουργεί ο χιτά. Σας είχα δείξει τότε πώς είχε ξεπεραστεί η βούληση του κόσμου και θα επανέλθω σε ένα σημείο μόνο. Σε αυτήν τον άλλο χιτά της Θεσπρωτείας, την Κορίνθιανη, και θα μιλήσω πριν για αυτήν. Πρόκειται για έναν χιτά ο οποίος το 1999 δημιουργήθηκε με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 1999, που δεν λειτουργήσε όμως ποτέ. Στην Κορίνθιανη λοιπόν. Σε ένα έγγραφο που έχω εδώ μπροστά μου, το είχα κοινοποιήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είπα ότι δεν λειτουργεί αυτός ο χώρος ταφής. Ζήτησε λοιπόν τα ρέστα από την ελληνική κυβέρνηση η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και με τη σειρά της η ελληνική κυβέρνηση έθεσε σε λειτουργία αυτόν τον χιτά της Κορίνθιανης, χωρίς όμως άδεια λειτουργίας. Άδεια λειτουργίας πήρε μονάχα το 2011. Το γράφει εδώ, τον Μάρτιο του 2011. Είχε κατασκευαστεί από το 1999, δεν είχε χρησιμοποιηθεί, δεν είχε λειτουργήσει ποτέ, και μετά από όλη αυτή την κατάσταση που δημιούργησε το Καρβουνάρι πήρανε άδεια και για το 2011. Στην ουσία δηλαδή κατασκευάστηκε μονάχα για να πάρουν οι αρμόδιοι τα χρήματα και όχι για να υπάρχει ένας πραγματικός χιτά. Αυτή τη στιγμή πώς είναι η κατάσταση? Έχει γεμίσει τόσο πολύ ο χιτά που έχει κλείσει πλέον, και όλα τα απορρίμματα των οποίων η αποκομιδή θα έπρεπε να γίνεται στον χιτά της Κορίνθιανης τελικά φτάνουν στο Καρβουνάρι. Επανήλθα λοιπόν για μια δεύτερη παρουσίαση τον Δεκέμβριο του 2011, 20 Δεκεμβρίου συγκεκριμένα του 2011, και εντωμεταξύ είχα ευρεία ανταλλαγή επιστολών με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή βάσει τη διαδικασία του 2009-4043, την οποία μετά ολοκλήρωσαν, έκλεισαν. Στις 20 Δεκεμβρίου του 2011 δεν υπάρχει Έλληνας βουλευτής, αλλά πάντως την προηγουμένη, την 19η Δεκεμβρίου δηλαδή, αυτός ο κύριος που θα σας δείξω τώρα, μόλις τον βρω, αυτός ο κύριος, τον οποίο ενδεχομένως γνωρίζετε, είναι ο διαβόητος κύριος Παπακοσταντίνου, παλαιός τέος Υπουργός Οικονομικών και τότε Υπουργός Περιβάλλοντος. Ο τότε λοιπόν Υπουργός τη 19η Δεκεμβρίου είχε μαζέψει όλους τους βουλευτές για να τους μιλήσει για τον χιτά στο Καρβουνάρι, στη Λευκήμη, καθώς επίσης και για τον άλλο χιτά στην Πελοπόννησο. Ήταν και βουλευτές εδώ, η κυρία Παλιαδέλη μάλιστα του είπε ότι θα πρέπει να κλείσει αυτός ο χιτά.
Σας δείχνω τη φωτογραφία αυτή γιατί αυτή τη στιγμή ο κύριος Παπακοσταντίνου διώκεται για παραχάραξη και χρήση πλαστογραφημένων εγγράφων σχετικά με την λεγόμενη λίστα Lagarde. Γιατί αυτός, ο κύριος Παπακοσταντίνου δηλαδή, χωρίς καμία ντροπή, παραχάραξε, τροποποίησε και αλλίωσε τη λίστα Lagarde. Εν πάση περιπτώσει, γνωρίζουμε ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε οικονομική κρίση. Ευτυχώς, και σας το λέω το ευτυχώς, διότι τώρα πλέον οι δημόσιοι υπάλληλοι της Ελλάδος έχουν απελευθερωθεί από αυτό το ζυγό που είχαν μέχρι τώρα. Αισθάνονται ελεύθεροι πλέον να κάνουν τα πράγματα όπως πρέπει. Πρέπει να σας πω ότι παλιότερα, λόγω της τεράστιας, της τρομερής πολιτικής πίεσης που υφίσταντο, αναγκάζονται να κρύβουν πράγματα. Και γι' αυτό ακριβώς μπορούμε τώρα να επανέλθουμε στο καρβουνάρι και εδώ έχω και ένα έγγραφο 40 σελίδων. Εκπλήσωμαι, σας λέω πραγματικά, με το έγγραφο αυτό, γιατί υπάρχουν εδώ άνθρωποι οι οποίοι μιλάνε, οι οποίοι δεν έχουν καμία γνώση γεωλογίας ή γνώση υπογείων υδάτων κτλ. Εγώ, ο Αδαής, τα είχα αναφέρει όλα αυτά και τα είχα πει, τα είχα στείλει και τα είχα κοινοποιήσει τα προβλήματα αυτά στους περιβαλλοντολόγους που χρησιμοποιούσε το Υπουργείο. Είπα ότι υπήρχαν προβλήματα αποβλήτων επικινδύνων. Είπα ότι υπήρχαν προβλήματα διαφυγής διασταλαζόντων υγρών. Είχα πει ένα σωρό πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή όμως στις διάφορες επιστολές της υπεραμείνθηκε της ελληνικής κυβέρνησης. Παραθέτω, 31η Μαρτίου του 2010. Αναφέρεται επίσης στην μήνυσή σας ότι υπάρχει σειρά διατάξεων οι οποίες παραβιάζονται. Όμως σας λέγω ότι υπάρχει διαρκής έλεγχος της φρουρούμενης χωματερής σχετικά με το ποια είναι τα απορρίμματα, τα απόβλητα τα οποία εισάγονται. Υπάρχει έλεγχος, στήρηση μητρώου κτλ. Ο χώρος προστατεύεται και φυλάσσεται κτλ. Των εισερχόμενων με εκφόρτωση φορτίου στην είσοδο του Χιτά έρχεται σε αντίθεση με τον περιβαλλοντικό όρο Δέλτα 2.1, Δέλτα της 25 σχετικής απόφασης έγκρισης περιβαλλοντικών όρων, καθώς και με το άρθρο 3, παράρτημα 1, κεφάλαιο. Ça, c'est un des exemples. Alors, on me dit, dans cette réponse que la... Στην απάντηση λοιπόν που μας δίνει η Επιτροπή, λέει ότι στο σεβασμό, όσον αφορά τον σεβασμό των αρχών, αναφέρεται επίσης Il doit être noté que tous les lixiviats sont gardés dans le site. Ότι τα επικίνδυνα απορρίμματα φυλάσσονται, ελέγχονται, διαλέγονται κτλ. Και ότι υπάρχει στεγανοποίηση και επομένως συλλογή και διαχείριση των διασταλαζόντων υγρών. Διαρροής στραγγισμάτων. Η μελέτη, κατασκευή και παραλαβή των λειτουργικών έργων υποδομών γεωτρήσης και η μη έγκαιρη λήψη μέτρων για την επίτευξη του σκοπού κατασκευής έλεγχος διαρροής στραγγισμάτων θέτει ζητήματα ορθότητας των στοιχείων μελέτης και κατασκευής τους, καθώς και νομιμότητας της παραλαβής αυτών. Μπορώ να συνεχίσω. Απαντώ λοιπόν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τους λέω δεν ισχύει αυτό που μου λέτε αγαπητοί κύριοι, και στις 11 Ιουνίου του 10 μου λένε ότι όχι, δεν ισχύουν αυτά που λέω. Μου λένε, ας πούμε. Δεν πρόκειται να σας τα διαβάσω όλα γιατί είναι πολλές σελίδες. Μου λένε λοιπόν από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή όταν παραπονιέμαι ότι υπάρχει ένας αγωγός ο οποίος βγάζει τα νερά από την Χιτά. Εντάξει, εγώ έλεγα ότι στην Ελλάδα όλοι οι Χιτά χτίζονται πάνω σε χυμάρους και γιατί στην ουσία το πρόβλημα είναι η διαχείριση των στραγγιδίων και ότι στην ουσία η τελική
εν τέλει αυτά τα υγρά χύνονται είτε σε ποτάμια είτε στην ακτή, είτε στη θάλασσα. Εγώ είχα διατυπώσει μια υπόθεση που μετά όμως επιβεβαιώθηκε, γιατί οι ίδιοι οι ελεκτές περιβάλλοντος το είχαν πει, και στο Καρβουνάρι μάλιστα είπαμε ότι υπάρχει ένας αγωγός ο οποίος ρίχνει τα στραγγίδια στον παρακείμενο ποταμό. Και μάλιστα είναι αυτός ο ποταμός ο οποίος αποτελεί την μυθική πύλη εισόδου στον Άδη. Η Στίγα λοιπόν. Εδώ αναφέρεται ότι δεν υπάρχει καμία διαφυγή υγρού και ότι έχει μονωθεί με τσιμέντο μάλιστα ο ογός αυτός, ο οποίος έχει χρησιμοποιηθεί μονάχα στη διάρκεια των έργων κατασκευής του χώρου υγειονομικής ταφής. Τι μου λένε λοιπόν εδώ? Rappelle que la lettre de la Commission est du 11 juin. 11 Ιουνίου του 10, έτσι έγινε, μου γράψανε αυτήν την επιστολή, αλλά μετά από μερικούς μήνες αναφέρεται ότι από PVC διατομής φύ 250 με απόλυξη σε υδατόρεμα σε απόσταση 40 μέτρων περίπου κατάντι του φρεατίου συλλογής στραγγισμάτων. Το υδατόρεμα έχει μικρή ροή 1 λίτρου ώρα περίπου. Τα ρέοντα υγρά ήταν ελαφρώς κουρόχρωμα χωρίς ιδιαίτερη οσμή. Στο σημείο υπήρχε ανεπτυγμένη μονοετής και πολιτής χλωρίδα. Σύμφωνα με τον υπεύθυνο λειτουργίας, ο σωλήνας τοποθετήθηκε κατά την κατασκευή του έργου. Με την ανάληψη της λειτουργίας από τον ανάδοχο, διαπιστώθηκε η ροή πιθανών στραγγισμάτων στο εν λόγω σημείο, Μάρτιος 2012. Ο ανάδοχος λειτουργίας ενημέρωσε εγγράφως τους αρμόδιους φορείς και με πρωτοβουλία του τοποθέτησε το πόμα. Παρά την τοποθέτηση του πόματος, η ροή του υγρού στο υδατόρεμα βγαίνει αυξομοιούμενη ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες. Ζητήθηκε και προσκομίθηκε η σχετική αλληλογραφία με τους φορείς. Ensuite, que font les inspecteurs? Τι κάνουν μετά? Οι ελεγκτές παίρνουν το υγρό και το αναλύουν. Προκύπτουν υψηλές τιμές COD, BOD5 και αγωγημότητας. Ils disent là, η τιμή αυτή θεωρείται υπερβολικά υψηλή και αναφέρεται με επιφύλαξη. Donc, la valeur de cette... Επομένως, αυτή η μόλυνση έχει αξία τόσο ψηλή που αμφιβάλλουν εάν πραγματικά ισχύει αυτή η τιμή. Πασμένα και γι' αυτό υποβαθμισμένα νερά. Δεδομένης της ανυπαρξίας σημειακών πηγών ρύπανσης ανθρωπογενούς προέλευσης στην εγγύς του έργου περιοχή, τεκμέρεται ότι η επιβάρυνση των υδάτων προκαλείται από τη λειτουργία του χιτά. Et j'ai ici un tas d'autres. Και έχω εδώ και μία σειρά από άλλα στοιχεία, δεν μπορώ όμως να ξοδέψω το χρόνο σας αναλύοντάς σας τα. Όμως να σας πω ότι το Μάρτιο του 2010 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μου είπε σε μία επιστολή της, πάρα πολύ απλά, να το βρω μόνο 2 λεπτά. Τον Ιούλιο. La Commission européenne me disait, la Commission prendra toutes les... Η Κομισιόν θα... Όχι, δεν είναι αυτό που ψάχνω. La République est... Non. Excusez-moi, parce que je n'ai pas préparé, je vous ai dit que aujourd'hui, j'ai été prévenu juste aujourd'hui pour... Δεν μπόρεσα να βάλω τα χαρτιά μου σε μια σειρά, γιατί σήμερα το μεσημέρι μου είπαν ότι πρέπει να έρθω. Εν πάση περιπτώσει μου έλεγε ότι δεν είναι ορθό και χρήσιμο να συνεχιστεί αυτή η αναφορά και η μήνυση, διότι συμμορφούνται αυτός ο χιτά με όλες τις αρχές. Λοιπόν, όμως με έκπληξή μου βλέπω ένα έγγραφο στην ιστοσελίδα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπου αναφέρεται σε μια τελική εκδοχή της Δευτέρας Ιουλίου του 2012 και αναφέρεται ας πούμε στην Ελλάδα για τη διαχείριση αποβλήπων, όπου λέει ότι η Ελλάδα δίνει πληροφορίες σύμφωνα με τις οποίες μονάχα ένας από τους χιτά συμμορφούνται με τις οδηγίες. Δηλαδή η ίδια η Επιτροπή που τον Δεκέμβριο μου έλεγε ότι όλα είναι εξαιρετικά, στην τελική της δική της αναφορά
λέει ότι από όλους τους χιτά που έχουν χρηματοδοτηθεί στην Ελλάδα, μονάχα ένας, να υποθέσω ότι είναι στο Καρβουνάρι, λειτουργεί συμμορφούμενος με όλες τις αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το 2011 είχα δώσει κι άλλο ένα έγγραφο. Όλος ο προγραμματισμός της διαχείρισης αποβλήτων στην Ελλάδα είναι λάθος, είναι εσφαλμένη και μάλιστα σε μία συνέντευξή του στην εφημερίδα Καθημερινή ο κύριος Κρεμλής το είχε αναγνωρίσει, αλλά από την άλλη πλευρά είχε εγκρίνει την χρηματοδότηση χιτά τύπου γραμματικού. Αυτά που σας είπα για το Καρβουνάρι ισχύει και για το ελληνικό, για την άλλη τον άλλο μεγάλο χιτά και για το γραμματικό και για την Κορίτιανη. Στην Κορίτιανη μάλιστα είδατε τι συνέβη. Ακριβώς λόγω του ότι εμείς ήρθαμε εδώ και διαμαρτυρηθήκαμε και γνωστοποιήθηκε το θέμα, αρχίσαν να λειτουργούν τον χιτά στην Κορίτιανη γρήγορα, έτσι ώστε να μην ξεκινήσει η διαδικασία επί παραβάση. Θα σας ξαναδώσω όμως και το έγγραφο της μελέτης της πραγματογνωμοσύνης των εμπειρογνωμόνων, των περιβαλλοντικών εμπειρογνωμόνων, που επιτέλους μπορέσανε να ξεφύγουν, να ελευθερωθούν από την σοβαρή πολιτική πίεση λόγω της κρίσης και να μπορέσουν να πούνε την αλήθεια. Ευχαριστώ πολύ. Θα δώσουμε το λόγο τώρα στην Κομισιόν. Βέβαια δεν ήξεραν και αυτοί τα προβλήματα που είχατε και εσείς. Ζητώ συγγνώμη που δεν ενημερωθήκατε νωρίς. Ελπίζω να μην επαναληφθεί κάτι τέτοιο, δηλαδή να μην ενημερωθείτε την τελευταία στιγμή. Να σας ευχαριστήσω πάντως κύριε Παπαδόπουλε και να δώσω το λόγο στον κύριο Κουνινιώτη, αν το είπα καλά το όνομα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Νομίζω ότι οι πληροφορίες που θα δώσω στην Επιτροπή σας, ελπίζω τουλάχιστον ότι θα ικανοποιήσουν και τον αναφέροντα. Ο αναφέρον ξεκαθάρισε ένα ερώτημα που είχα, ότι μιλούσε για τους δύο αρχικούς χιτά που ανέφερε και όχι γενικώς τις χωματερές στην Ελλάδα. Εδώ να κάνω μια μικρή παρένθεση για την Κορίτιανη και να πω ότι είναι αληθείς οι ισχυρισμοί του αναφέροντος και έχουμε κίνηση στη δικασία παραβάση βασιζόμενοι ιδίως στην απουσία άδειας. Οι ελληνικές αρχές εξέδωσαν την άδεια, ενημερώσαμε τον αναφέροντα που ήταν και καταγγέλων τότε και με τη βάση αυτή έκλεισε τότε η καταγγελία αυτή και η διαδικασία παραβάση. Από ό,τι κατάλαβα σήμερα υπάρχουν κάποια ακόμη δεδομένα τα οποία δεν έχουμε εμείς στη διάθεσή μας και θα ήμουν ευγνώμων μέσω της Επιτροπής σας, αν αναφέρον μπορεί να μας τα διαβιβάσει ώστε να μπορέσουμε να λάβουμε τα δέοντα μέτρα για την εν λόγω χωματερή. Και κλείω την παρένθεση. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους δύο χιτά της Λευκήμης πρώτον, όπως είπε ο αναφέρον, δεν έχουμε εξελίξεις εκεί, έχει πλέον ολοκληρωθεί το project, αλλά δεν λειτουργεί. Δεν θα επανέλθω σε αυτό που είχε πει η Κομισιόν στην τελευταία ανακοίνωση, δηλαδή ότι υπήρχε μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που πληρούσε τις διατάξεις οδηγίας 2011-92 τώρα, και σε ό,τι αφορά την οδηγία 99-31 για τα απορρίμματα και τις 2008-98 την οδηγία πλαίσιο, πληρούνταν λοιπόν οι διατάξεις. Θα πρέπει να δούμε βέβαια αν η Λευκήμη θα λειτουργήσει για να δούμε τελικά αν πληρούνται όλες αυτές οι απαιτήσεις. Κάτι όμως πολύ πιο σημαντικό τώρα σε σχέση με το Καρβουνάρι. Είχαμε ενημερώσει στην Επιτροπή σας στην τελευταία μας ανακοίνωση ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφάσισε βάσει των στοιχείων που μας χορήγησε ο αναφέρον, νομίζω το Μάρτιο του 2012, να ανοίξουμε ένα φάκελο EU Pilot και να απευθύνουμε ερωτήματα σε ελληνικές αρχές. Αυτό φαντάζομαι ότι θα ενδιαφέρει τον αναφέροντα όλος ιδιαίτερος. Με βάση τις απαντήσεις των ελληνικών αρχών, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αντίδρασε άμεσα και άνοιξε ένα νέο φάκελο, διαδικασία επί παραβάση 2012-2208 είναι η αναφορά, το reference number, λόγω των προβλημάτων που διαπιστώσαμε και κατά την επιθεώρηση, τα ανέφερε και ο αναφέρον. Δεν θα επισέλθω σε λεπτομέρειες για τον κατάλογο,
παραδείγματος χάρη μέσα σε υδατόρευμα που χύνονται από έναν αγωγό λίματα και διαχείριση αερίου είναι ένα άλλο θέμα. Θέλω να διευκρινίσω όμως ότι την 5η στις 24 Ιανουαρίου θα συζητηθεί στο Σώμα των Επιτρόπων και θα πρέπει να αποφασιστεί κατά πόσο πρέπει να στείλουμε προειδοποίηση στην Ελλάδα για την συγκεκριμένη αυτή υπόθεση. Βέβαια θα σας στηρίσουμε ενήμερους μέσω ανακοίνωσης, πρόσθετης ανακοίνωσης. Τώρα, θα ήθελα να επανέλθω σε κάποια σημεία που ανέφερε ο αναφέρον στην παρουσίασή του. Για παράδειγμα και συγκεκριμένα να μιλήσω πάλι για αυτό τον αγωγό, για αυτό το σωλήνα. Όπως λέει και ο αναφέρον, η Κομισιόν τότε, νομίζω το 2011 ήταν, μπορεί και νωρίτερα, είχε έρθει σε επαφή με τις ελληνικές αρχές, αναφέροντας τα στοιχεία τα σχετικά με σχέδια διαβιβάσεων αναφέρουν και οι ελληνικές αρχές μας είχαν διαβεβαιώσει ότι ναι, μεν υπήρχε αυτός ο αγωγός, αλλά είχε τσιμεντωθεί. Άρα ήταν κλειστός, δεν λειτουργούσε. Όπως όμως δηλώνουν και οι επιθεωρητές, φαίνεται ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και αυτό είναι ένα μείζον ζήτημα, όχι μόνο από πλευράς παραβίασης της περιβαλλοντικής νομοθεσίας, αλλά είναι και θέμα δεχόμενης παραβίασης των υποχρεώσεων που έχει το ελληνικό κράτος απέναντι στην Επιτροπή. Δηλαδή, αν σκοπίμως και εσκεμμένα ψεύδεται προς την Κομισιόν ένα κράτος μέλος, αυτό είναι σημαντικό, είναι σοβαρό. Και λυπούμε που δεν έχει Κομισιόν αυτή τη στιγμή δυνατότητα να πάει επί τόπου να επιθεωρήσει. Δεν έχουμε τέτοια δυνατότητα, βέβαια εμπιστευόμαστε τις ελληνικές αρχές. Για να ολοκληρώσω, θα ήθελα να πω ότι ο αναφέρον πάρα πολύ σωστά και δικαιολογημένα διαρωτάται γιατί μόνο τώρα αντιδράσαμε ως Κομισιόν. Ξέραμε από τη φάση του σχεδιασμού ότι υπήρχαν προβλήματα. Δεν θέλω να επανέλθω σε όλα όσα έχουμε πει και στις προηγούμενες ανακοινώσεις μας εδώ στην Επιτροπή σας, αλλά θα αναφέρω το εξής. Η κατάσταση ήταν τέτοια που πριν να αρχίσει να λειτουργεί ο ΧΙΤΑ, μετά το σχεδιασμό και τη μελέτη, πριν τη λειτουργία όμως, τη θέση λειτουργία, θέλαμε να δούμε την συμβατότητα της περιβαλλοντικής οδηγίας για τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Θέλαμε να δούμε αν τηρούνται οι διατάξεις οδηγίας 92-2011. Και είδαμε ότι ναι, τηρούνταν οι σχετικές διατάξεις, άρα δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι παραπάνω σε ό,τι αφορά τις οδηγίες για τα απόβλητα, αφού δεν είχε αρχίσει να λειτουργεί ο ΧΙΤΑ. Και οι ελληνικές αρχές μπορούσαν ακόμη να λάβουν όλα τα απαραίτητα μέτρα για να εγγυηθούν την σύμμορφη λειτουργία. Από τη στιγμή όμως που ξεκίνησε η φάση λειτουργίας, η Κομισιόν άμεσα επαλήθευσε βάσει και της έκθεσης της επιθεώρησης που μας έστειλε ο αναφέρον, αν η λειτουργία αυτή ήταν πράγματι σύμμορφη. Και από ό,τι φαίνεται, και είναι σαφές αυτό, δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή και γι' αυτό το Σώμα των Επιτρόπων την Πέμπτη, όπως σας είπα, θα λάβει απόφαση για το κατά πόσο πρέπει να στείλει προειδοποίηση στην Ελλάδα ή όχι. Και για να ολοκληρώσω, θα σχολιάσω και την οδηγία EIA για τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Η οδηγία αυτή σήμερα, όπως έχει κενά. Εξού και η Κομισιόν προτείνει μια νέα οδηγία για να προσφέρουμε περισσότερες εγγυήσεις και να αποφύγουμε έτσι ή να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Και είδα στην ημερήσια διάταξη μάλιστα ότι η Επιτροπή σας θα αγγίψει αύριο συγκεκριμένα σε αυτό το ζήτημα. Αυτά είχα να πω, σας ευχαριστώ. Πρόεδρος, ευχαριστώ πολύ. Και τώρα, για να δούμε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος σύντροφος που θέλει να λάβει το λόγο. Εγώ πριν δώσω το λόγο στον αναφέροντα, θέλω να πω το εξής. Πρώτα απ' όλα θέλω να κάνω μια ερώτηση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γιατί ο αναφέρον έκανε μια καταγγελία που κατά την άποψή μου, αλλά νομίζω και κατά την άποψη όλων των βουλευτών που άκουσαν, είναι κάτι που πρέπει να το καταγγείλουμε ή τέλος πάντων να το ρωτήσουμε. Και εγώ ρωτώ απευθείας εσάς. Στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ισχύει, ξέρετε ότι με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης χρησιμοποιήθηκαν αγωγοί που δεν χρησιμοποιήθηκαν ποτέ, μάλλον δόθηκαν χρήματα και δεν χρησιμοποιήθηκαν ποτέ για την κατασκευή αυτού του αγωγού. Excusez-moi, je n'ai pas bien compris la question. La question est si... Αν αληθεύει ότι μία χωματερή
μάλλον, που είχε δημιουργηθεί στην Ελλάδα με χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ. Έχετε πληροφορίες ή όχι? Αν αναφέρει στην Κορίτιανη, δεν έχω πληροφορίες. Αν χρησιμοποιήθηκαν κονδύλια, αν αποδεσμεύτηκαν κονδύλια και δεν λειτουργεί αυτή η χειροκομματερή, δεν ξέρω. Θα πρέπει να το δούμε με τις αρχές. Δυστυχώς πρέπει να ολοκληρώσουμε. 3-4 λεπτά έχουμε μόνο στη διάθεσή μας. Αν μπορείτε λοιπόν να είστε πολύ σύντομα, σας παρακαλώ. Και να απαντήσετε. Ναι, αυτό που λέτε πραγματικά ισχύει. Δηλαδή δεν λειτουργήσε ποτέ αυτός ο ΧΙΤΑ. Δεν έχω τώρα τη διαφάνεια, αλλά στη διαφάνεια είχα το ποσό το οποίο πληρώθηκε από το από το δεύτερο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, από το Ταμείο Συνοχής. Χρησιμοποιήθηκαν τα χρήματα, δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ, αλλά άρχισε να λειτουργεί δηλαδή μονάχα όταν εγώ ξεκίνησα όλη αυτή τη διαδικασία με τις καταγγελίες και τα λοιπά. Και πρέπει να σας πω ότι ο αρχιτέκτονας αυτής της ΧΙΤΑ που ζούσε τότε στην περιοχή και είχε κάνει πολλά έργα με τα χρήματα του Ταμείου Συνοχής πριν από το 2008 βέβαια, και ο οποίος τώρα είναι υπεύθυνος για τον δημοσιονομικό έλεγχο στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, γιατί είχε εκλεγεί πλέον βουλευτής. Είναι πραγματικά λυπηρό το γεγονός ότι στο Καρβουνάρι έπρεπε να περιμένουμε να έχουμε μόλυνση των υπογείων υδάτων, μόλυνση λοιπόν της περιοχής, μόλυνση του παρακείμενου ποταμού, έτσι ώστε να ξεκινήσουν κάποιες διαδικασίες. Είναι τρομερό το γεγονός ότι αυτοί οι οποίοι δίνουν τα χρήματα, οι χρηματοδοτούσες αρχές, εν προκειμένου η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν μπορούν να ελέγξουν εκ των προτέρων. Και θα σας πω ότι εμείς δεν χρειαζόμαστε ούτε τον κύριο Φούχτελ ούτε τον κύριο Ράιχεμπαχ για να μας ελέγξουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα οι οποίοι θέλουν το καλό της Ελλάδας. Σε όλες τις πολιτικές οικογένειες υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να προστατεύσουν το καλό της Ελλάδας, όχι με αυτόν τον τρόπο, όμως με τον σωστό τρόπο. Πρόεδρος. Επομένως, προτείνω να αφήσουμε ανοιχτή αυτή την αναφορά και να σας πω ότι στα τέλη του Μαΐου η Επιτροπή Αναφορών θα επισκεφθεί την Ελλάδα. Και νομίζω ότι θα έχουμε τότε και την ευκαιρία, αν συμφωνείτε κι εσείς βέβαια, να επισκεφθούμε αυτόν τον ΧΙΤΑ και να συμπεριλάβουμε λοιπόν στο ταξίδι μας τους ΧΙΤΑ αυτούς, οι οποίοι έχουν αποτελέσει αντικείμενο κάποιων αναφορών. Ναι, δεν σας είχα δει, θα σας δώσω το λόγο αμέσως. Η κυρία πρώτα.